Ποιο ήταν το πρώτο άρωμα στον κόσμο? Η απάντηση μας ταξιδεύει πολύ πιο πίσω από όσο φαντάζεσαι. Στη Μεσοποταμία γύρω στο 4.000 π.Χ. Εκεί οι άνθρωποι άρχισαν να πειραματίζονται με άνθη, βότανα και ρητίνες που ζέσταναν μέσα σε λάδι. Δεν έφτιαχναν ακριβώς άρωμα, όπως το ξέρουμε σήμερα, περισσότερο ένα μαγικό ελιξίριο για τελετές, θεότητες και ίσως λίγη προσωπική πολυτέλεια. Και τότε εμφανίζεται η Ταπούτη, η πρώτη γυναίκα αρωματοποιός που γνωρίζουμε στην ιστορία. Μία πρωτοπόρος της εποχής της που δεν αρκέστηκε σε απλά μείγματα, έβραζε, φίλτραρε, επαναλάμβανε, ανακάλυψε ουσιαστικά την πρώτη μορφή απόσταξης. Θα λέγαμε πως ήταν η χημικός της εποχής και με μπόλικη δόση δημιουργικότητας. Λίγο αργότερα στην Αίγυπτο το άρωμα πήρε άλλη διάσταση. Δεν ήταν πια απλώς ευωδία, ήταν ιερό. Οι ιερείς το πρόσφεραν στους θεούς, ενώ οι βασίλισσες, όπως η Κλεοπάτρα, το έκαναν αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινής τους ιεροτελεστίας. Και ναι, αν ζούσες στην αυλή της, μάλλον θα μύριζες γιασεμί, μύρο και μέλι σε κάθε γωνιά. Από εκεί η γνώση ταξίδευσε στην αρχαία Ελλάδα και στη Ρώμη. Οι Έλληνες λάτρεψαν το τριαντάφυλλο και το γιασεμί, ενώ οι Ρωμαίοι μετέτρεψαν τα αρωματικά έλαια σε καθημερινή συνήθεια μετά τα λουτρά τους. Μάλιστα, λέγεται πως σε κάποιες γιορτές οι Ρωμαίοι άφηναν τα συντριβάνια να τρέχουν με ροδόνερο. Κι έτσι, από μία μυστική τελετουργία, το άρωμα έγινε μέρος της καθημερινότητας. Σήμερα μπορεί να μην καίμε ρητίνες σε ναούς, ούτε να γεμίζουμε συντριβάνια με ροδόνερο, αλλά το άρωμα παραμένει το ίδιο ισχυρό. Μνήμη, ταυτότητα, συναίσθημα. Και ίσως την επόμενη φορά που θα ψεκάσεις το αγαπημένο σου άρωμα, να σκεφτείς ότι κρατάς στα χέρια σου μία παράδοση 6.000 ετών.